Καλώς ορίσατε. Γεια Παρασκευή σήμερα εδώ. Τελειώνει η εβδομάδα, έτσι. Τελειώνει. Παρασκευή. Τελειώνει, είμαστε ευτυχισμένοι. Τι θα μαγειρέψουμε? Ένα πιάτο με γαλλική φινέτσα σήμερα. Αλλά γαλλικά. Η οποία θα είναι φιλέτο τσιπούρας με λεμονάτι σάλτσα. Με λεμονάτι σάλτσα. Η τεχνική είναι απλώς γαλλική. Και η τεχνική. Η τεχνική. Μάλιστα. Τα ψάρια μας είναι φιλέτα τσιπούρας του Αιγαίου Πελάγους, που σημαίνει του ελληνικού Αιγαίου Πελάγους. Φρεσκότατα. Το οποίο αλλιεύονται από αλλιευτικά ελληνικά. Και είναι από το ψαράδικο του κυρίου Πουλή Μαρκόπουλου. Τον ευχαριστούμε για τις εξαιρετικές που μας έχει δώσει, τις οποίες τις έχουμε φιλετάρει. Και εγώ θα τη στιγανίσω τώρα. Τον έχουμε εκπαιδεύσει εδώ τρεις μήνες. Τώρα μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Δόξα σου ο Θεός. Λοιπόν, εγώ μπορώ να ξεκινήσω γιατί ήθελα τον χρόνο μου. Πάμε. Έχω φιλετάρει τσιπουρίτσες μας, όπως είπαμε, τις έχω σκίσει λίγο πίσω και θα τη στιγανίσω σε αρκετό φρέσκο βουτυράκι. Αλλά το πιπερώνουμε. Εδώ είναι η πρώτα. Να το κάνω εγώ. Ναι. Εδώ είναι η διαφορά. Δεν είμαστε συνηθισμένοι ότι τη στιγανίζουμε σε βούτυρο. Εδώ θα τη γανιστούν σε βούτυρο. Λοιπόν, τώρα αν το πήγαινα και λίγο και το χοντρίνω το θέμα, να ξέρετε ότι έχω τσιμπιδάκι στην τσάντα μου, να το φέρω. Καλή ιδέα, αλλά ακόμα νωρίς. Θα το φέρω γιατί. Για τα κόκαλα. Ναι. Έχουμε φροντίσει να τα βγάλουμε. Α, έχετε φροντίσει. Α, με ξεπερνάτε. Okay. Αν κάνει κάτι, πρέπει να το κάνει κανένα. Άλλο δεν το κάνει καθόλου. Αφού το κάνει με γαλλική τεχνική, πρέπει να είναι μέσα, δεν γίνεται. Τέλει, γαλλική τεχνική. Ωραία. Να ρίξει το πεπεράκι. Ελληνική τεχνική είναι καλύτερη. Ας. Η ελληνική δεν παίζεται πουθενά. Τα είπαμε αυτά. Σαν την ελληνική τεχνική. Αλλά να είμαστε και λίγο σίγκ να δοκιμάσουμε και λίγο. Μία διαφορετική άποψη. Έτσι, μια διαφορετική άποψη. Ωραία. Άρα ταυτόχρονα θα μπορούσαμε από τη στιγμή. Ας βάλουμε. Αυτό που θα πρέπει να προσέξετε, όπως θα σας δείξει ο Ανέστης, είναι ότι παίρνουμε τα φιλέτα. Δώσε το βούτυρο σε μένα, σε παρακαλώ. Ναι, θα το γιατί θα χρειαστεί ξανά. Έτσι. Ωραία. Butter. Γαλλία. Ναι, αν μου έλεγες θα τα τηγανίσω σε ελαιόλαδο, θα σου έλεγα οκ. Okay, δεν. Εδώ είμαστε Γαλλία. Γαλλία. Οι νότιοι χρησιμοποιούν ελαιόλαδο. Νομίζω ότι οι Γάλλοι με το ότι χρησιμοποιούν βούτυρο έχουν πιο γευστική κουζίνα. Σε σύγκριση με τη μεσογειακή τώρα, έτσι. Είναι διαφορετικές κουζίνες. Το ελαιόλαδο ουσιαστικά το χρησιμοποιούμε ομό. Mm. Πολλές φορές στο τηγάνισμα μας καίει κάποιο. Καίγεται έτσι. Το βούτυρο όμως σε τηγάνι είναι ό,τι καλύτερο. Να δείξουμε λίγο, παίρνω το φιλετάκι μας, το βάζουμε. Με την προς τα κάτω την πρώτη του. Και προσέξτε τι κάνει. Υπάρχει ο κίνδυνος. Αν και το έχω φιλετάρει, το κρατάμε πατημένο για να ψηθεί κανονικά. Εντάξει. Ανάβουμε λίγο τη συγκεκριμένη χύτρα. Δύο θα βάλουμε και τα τέσσερα. Όχι, θα βάλουμε δύο. Εγώ θα έχω το χρόνο. Συγκεκριμένα ανοίγω. Πολύ ωραία. Τώρα, ουσιαστικά έχουμε τα φιλέτα δηλαδή. Θα κάνουμε μία συνοδευτική γαρνιτούρα, έτσι, και μία σάλτσα. Ωραία, εμείς στηρίζουμε. Φουλ γαλλικό πιάτο. Θερμοκρασία φουλ. Φουλ. Ωραίο ροδοκοκκίνισμα. Λοιπόν, έχω την ανάγκη πάντα να χρησιμοποιώ καθαρά χέρια. Εάν δεν έχω την αίσθηση του να πιάνω τα υλικά, είναι... Εντάξει, έχεις απόλυτα δίκιο. Λοιπόν, από κάτι για το φιλέτο, θα δείτε μόλις αρχίσει να σπίσει το φιλέτο μας γύρω-γύρω, σημαίνει θέλει γύρισμα, εντάξει. Πλέον μας το καλύπτει ο φίλος μας, θα το δείξουμε μετά στη διάρκεια, αν θα δείξουμε εδώ. Έχεις ανάψει αυτό που σκέφτομαι. Είναι αυτό που σας λέω, με το βουτύρο τσιτσιρίζει λίγο και το ψήνει τόσο ομαλά που... Εντάξει, γαλλική κουζίνα. Δίνει. Λοιπόν. Χριστίνα, θέλω μια τσιμπιδούλα να μου δώσεις. Μια τσιμπιδούλα. Είναι αυτή διπλή. Αυτή. Ναι, ναι, αυτή. Okay. Άρα, προχωράμε στη γαρνιτούρα. Ελαιόλαδο. Όχι πολύ. Πάω όπως τα λες, να φαινόμαστε. Μια σκελίδα σκόρδου στο ελαιόλαδο. Ολόκληρη. Ναι, έτσι. Ολόκληρη. Ναι, μια ολόκληρη. Την οποία αν ήταν ο Διογέννη θα την κρατούσα να την πάει. Αλλά θα την αποσύρατε μια γιατί. Αμάν, μην τη λες για σκόρδο. Ρώτησε τον, το λάτρεψε. Αλήθεια. Είστε βεβαίω. Δεν είστε προηγούμενε. Έχει χάσει επεισόδια, όπως πραγματικά. Έχει χάσει επεισόδια. Σαφώ. Ωραία. Τέλεια. Είναι ένα πολύ ωραίο. Νομίζω φαγητό. Εντάξει, τώρα εμείς δεν το δοκίμασες ακόμα, περίμενε. Όχι. Καλά και άσχημο και στο δεν υπάρχει. Μου αρέσει και το τηγάνισμα στο βούτυρο, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, είσαι
Δεν το συνήθιζε. Έχει άλλη. Άρα, λοιπόν, αποσύρουμε το σκόρδο. Okay. Ωραία. Ίσα ίσα για να πάρει το άρωμά του. Φρέσκο σπανάκι. Α, τέλεια. Ούψ. Χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά, σε παρακαλώ. Είσαι ο μάστερ της φωτιάς. Τι να σου πω. Πού είσαι Διογέννη, που δουλεύουμε όλα τα πρώτη φορά στην αυτό το πράγμα. Είσαι το γεμιράκι μας. Δεν χρειάζεται, από μόνο. Ωραία. Βλέπεις το φιλετάκι μας που ψηφίζει γύρω γύρω. Ναι, ναι, παίρνει αυτή την άσπρη την απόχρωση, η οποία είναι έτοιμο για να το κάνεις λίγο. Λίγο το χαμηλώνουμε, λίγο. Κι άλλο. Να υποθεί ότι το σπανάκι, δεν ξέρω αν το ξέρεις, λατρεύει το μοσχοκάριδο. Όχι, δεν το γνωρίζω αυτό. Όντως, το μοσχοκάριδο λατρεύει το σπανάκι. Είναι αμοιβαία η έλξη τους. Αλατάκι πιπεράκι. Αλατάκι πιπεράκι. Μάλιστα, το πάντρευμα λοιπόν αυτό δεν το γνώριζα. Χωρίς φιδό το αλατάκι. Ναι, εντάξει, το σπανάκι. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε λίγο την καρτούλα με τα υλικά ένα λεπτάκι και πάμε. Λοιπόν, 4 φιλέτα τσιπούρες, 100 γραμμάρια ζωμό ψαριού, 200 γραμμάρια σπανάκι, μία σκελίδα σκόρδο, ένα πράσινο κρεμμύδι, λίγο άνηθο, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 λεμόνια, αλάτι πιπέρι, ελαιόλαδο, βούτυρο, μοσχοκάριδο και σκόνη μουστάρδας. Σκόνη μουστάρδας. Κλείνουμε το σπανάκι, το θέλουμε ουσιαστικά να μαραθεί. Έτσι. Ναι, εντάξει, το... Δεν ξέρω για εσάς το σπανάκι. Εμείς το προτιμούμε πάρα πολύ με την Ερμιόνη και το τρώμε με αυγά ποσέ από πάνω. Η Ερμιόνη έχει γίνει θεσμός. Η Ερμιόνη έχει γίνει θεσμός. Λοιπόν. Θέλεις να έρθεις εδώ, δεν θέλεις. Α, η Ερμιόνη είναι. Η Ερμιόνη είναι ο αφεντικό μας σήμερα. Και ελπίζω να μην σε πειράξει, διότι οι Σπαρτιάτες λέγανε, αν θυμάμαι καλά, άμε δε γουεσόμεθα πολλά Κρήτονες. Που λέγανε τα παιδιά, εμείς θα γίνουμε πολύ καλύτεροι από σένα. Ναι. Και μια και είμαστε οι τρεις, ο καλός, ο κακός και η όμορφη, συγγνώμη, η κόρη σου είναι πιο όμορφη. Το ξέρω. Έτσι πάνω αυτά. Ανοίγουμε λίγο έτσι το συγκεκριμένο και αυτό το μάτι. Α, τέλεια. Μου αρέσει αυτό το χρώμα που παίρνει από το βούτυρο, τρελαίνομαι πάρα πολύ. Ναι, είδες. Και γίνεται πιο τραγανό. Είναι πιο τραγανό, ναι. Mm-hmm. Έτσι. Εντάξει, μπορούμε να. Νομίζω ότι η τσιπούρα είναι το ιδανικότερο ψάρι που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στέγη. Ναι, μια χαρά. Βλέπεις, δεν προσθέτουμε καθόλου ελαιόλαδο. Εδώ ότι έχει πάρει. Ένα κομματάκι με το κοσανάκι. Το πρόβλημα με το σπανάκι ποιο είναι, Χριστίνα, πάντα. Το πλύσιμο. Ή δυνατόν το πλένει στην πανιέρα. Πρέπει να πληθεί πάρα πολύ καλά για να μην υπάρχει καθόλου. Κοίταξε, άμα αγαπάς τη μαγειρική, δεν σε πειράζει. Κάθεσαι από πάνω και το ξέρεις, το γυροβολάς, το φέρνεις και το ξανακάνεις και το ξαναπλένεις. Πολλές φορές. Αν και εμείς οι νοικοκυρές οι καινούργιες, προτιμούμε το κατεψυγμένο. Είναι διαφορετικό, πίστεψέ με. Το ξέρω. Για μία πίτα πιθανώς είναι. Το κλείνουμε. Πάνω που έλεγα προχθές. Σε παρακαλώ. Εδώ θα κάνουμε το σπανάκι σε σαλάτα. Θα το κάνουμε σε σαλάτα. Τελείωσε. Να δούμε. Άρα, έχουμε το βούτυρο. Έχουμε το βούτυρο, αρκετό βούτυρο πάλι, είπαμε Γαλλία. Φρέσκο κρεμμυδάκι. Μαγειρεύουμε σε χρόνο ντετέ. Έτσι. Και είναι ένα... χέρια μαγειρεύουμε καλύτερα. Και νομίζω κάνουμε ένα κλασικό πιάτο εστιατορίου σήμερα. Ναι. Είναι κλασικό. Εντάξει, εσύ μας στην Γαλλία και στραβάμε και κάτι. Ορίστε. Θέλεις πιπεράκι. Αλάτι. Τι θα έλεγες. Ναι, ήμασταν και στη Γαλλία, λέω, να τρώγαμε και ένα πιπεράκι. Μην πιστεύεις ότι θα φας πάντα καλά στη Γαλλία. Όχι, με το συγκεκριμένο λέω να ήμασταν εκεί. Θα πού κάνουμε που κάνουμε το ταξίδι, να το κάνουμε και σωστά. Τουλάχιστον προσπαθούμε να σε μεταφέρουμε. Το όνειρό μας. Ένα ταξίδι στη Γαλλία, στην Αγγλία. Α, δεν το βλέπω. Στην Αγγλία ιδίως. Ζητώ χορηγό για να πάω στην Αγγλία. Στην Αγγλία. Θέλω χορηγό. Είναι ένα πλέον διάστημα. Mm? Στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία. Γιατί ξέρεις, είναι πολύ διαφορετική η Αγγλία. Από την Ουαλία ή από τη Σκωτία. Ναι, το συζητώ. Όχι, μιλάω για Λονδίνο. Το Λονδίνο αυτές τις μέρες, αν το δεις, θα σε απογοητεύσω. Ναι. Μοιάζει με πού συνηθίζουν να πηγαίνουν οι Έλληνες διακοπές τελευταία στο Ντουμπάι. Μοιάζει με Ντουμπάι.
Οι Καταριανοί έχουν υψώσει τεράστια. Θα ψάχνεις να βρεις το Big Bang. Ναι, το οποίο ναι, το έχουν. Ναι, ναι, το έχουν. Δεν έχει σημασία. Ξαναλέω, ζητώ δημοσίως ένα χορηγό για μια εκπομπή η οποία θα γίνει στο λοιπόν, Λονδίνο. Αλάτι, πιπέρι, βούτυρο. Ναι. Δώσε τηλέφωνο. Αλάτι, πιπέρι, βούτυρο. Ελάχιστη, έτσι να το βάλω όπως μου αρέσει με το χέρι. Σκόνη μουστάρδας. Τώρα, το θέμα είναι το εξής, ότι φυσικά δεν έχουμε πετάξει τα κόκαλα, αλλά τα έχουμε βράσει και έχουμε κάνει ένα θυμένα το πολύ κάνει δυνατό. Εγώ αυτό όταν το ψάρι, ε? Ναι, ναι, ένα πολύ δυνατό ζωμό. Η τσιπούρα έχει το λίπος το οποίο είναι απαραίτητο για να βγάλει δυνατό ένα ζωμό, ζωμό ψαριού. Ένα δυνατό ζωμό. Ανεβάζουμε λίγο τέρμα την ένταση, ώστε να μπορέσουμε. Ωραία. Φουλ. Και ο συνδυασμός αυτό του ψαριού με την κρέμα γάλακτος δεν είναι λίγο ιδιαίτερος. Εντάξει, εμείς ξαναλέω, δεν έχουμε αυτό. The French way. French way, ε. Μάλιστα, ναι, μου προκαλεί μία έτσι. Ένα μικρό τσίβημα. Ένα μικρό τσίβημα. Εάν μπορούμε να προκαλούμε μικρά τσιβήματα με τις εκπομπές μας, νομίζω κάτι, ότι κάτι κερδίσαμε. Αυτό, ότι και ο κόσμος αυτό. Πόσο συνδυασμός μπορεί να έτσι. Είναι στον ουρανίσκο δεμένος, έτσι. Θα το δεις. Ναι. Συμφωνείσαι, μικρή μουσή. Συμφωνείσαι. Συμφωνείσαι. Βασίλη, νομίζω εγώ είμαι έτοιμος. Ωραία, ωραία. Ωραία. Αποσύρεις και το φίλτρο. Τα βάζουμε σε χαρτάκι. Να δείξουμε μία φορά ακόμα την καρτούλα με τα υλικά μας. Για πάμε να τη δούμε. Μισό λεπτό πριν να δείξουμε ναι. το γεγονός ότι έχουμε την κρέμα γάλακτος. Τη χτυπάμε λίγο με σκοπό. Να φρατέψει που λέγαμε. Να φρατέψει και μετά θα δείξουμε τελικά. Ωραία. Να δείξουμε την κρέμα γάλακτος. Τη ρίχνουμε. Και μετά τα υλικά που θα ξαναδείξουμε, στο τέλος, εκεί, αυτή τη στιγμή προσθέτουμε ένα κομματάκι φλούδα. Λεμονιμό. Με τα εθέρεα ελαιά του και μόλις πήξει η κρέμα προσθέτουμε φρέσκο χυμό λιμόνι και φρέσκο άνηθο. Βουαλά. Βουαλά, ο συνδυασμός, είπε τη μαγική λέξη. Βουαλά, μάλιστα. Τώρα το έδεσα όμως. Η κρέμα γάλακτος με τα συστατικά που ανέφερες και τον άνηθο, βουαλά. Εκεί είναι η γεύση. Μάλιστα. Ωραία. Και τα ψαράκια μας έχουν να μην δοκιμάσω ένα. Όχι. Να μην δοκιμάσω ένα. Όχι. Εσύ τι έχεις να πεις, καλέ μου, να μην δοκιμάσω ένα. Όχι. Εντάξει, είστε πολύ. Δεν θα δοκιμάσω ένα. Τι καταλάβατε, ορίστε. Πα-πα-πα. Α, το ψαράκι. Αυτά μπορούμε είναι. Να πούμε μια φορά ακόμα τα υλικά. Ναι, να δούμε τώρα τα υλικά. Να, Δημήτρη, πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, 4 φιλέτα τσιπούρας, 100 γραμμάρια ζωμό ψαριού, 200 γραμμάρια σπανάκι, μία σκελίδα σκόρδο, ένα πράσινο κρεμμύδι, λίγο άνηθο, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 λεμόνια, αλάτι πιπέρι, ελαιόλαδο, βούτυρο, μοσχοκάριδο και σκόνη μουστάρδας. Εντάξει, τα υλικά μας είναι πολύ απλά. Το αποτέλεσμα έξυπνα, γρήγορα, απλά νόστιμο. Μισό λεπτό ακόμα. Εντάξει, είναι ωραίο να έχεις δυο άντρες να μαγειρεύουν, γιατί είναι αλλιώς. Και μία γυναίκα να τρώει. Έτσι. Καλά είναι. Έτσι δεν είναι. Έχω αδικό. Δεν είναι. Μπορεί να την καπάρω την κατσαρόλα, φαίνεται λίγο πρέπει να την κάνουμε. Κλείστε. Κλείστε. Όχι, ας την κατσαρόλα. Κλείστε. Ωραία, λοιπόν, ρίχνουμε το λεμόνι. Να πάρω λίγο αυτό από εδώ. Ωραία. Να το ανοίξουμε λίγο από εκεί να φαίνεται. Λεμονάκι. Ενδιαφέρον. Λεμονάκι. Και... Λιμό από δύο λεμόνια ή από ένα ρίχνεις. Ένα. Εγώ βάζω δύο. Βάζω δύο. Όχι, δεν μου αρέσει το λεμόνι πολύ. Γενικώς και... το ψάρι δεν θα το έτρωγα με λεμόνι αυτή τη στιγμή. Αν ήθω... Από εκεί θα... Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Τώρα. Στείνουμε. Να δεν βάλω τα πιάτα εδώ μπροστά γιατί εδώ πέρα έχει πάρει φωτιά. Έτσι. Ορίστε. Ναι. Να σου βάλω τα φιλέτα μέσα στο πιάτο εγώ. Όχι, περίμενε. Δώσουμε τα δύο πια. Ορίστε, κύριε. Και... Ωραία. Τέλεια, τέλεια. Μισό λεπτό. Πάρα πολύ ωραία. Το σπανάκι είναι πολύ ωραίο σε σαλάτα, να ξέρετε. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το λέγαμε και όλες προχτές. Κάντε μία πολύ ωραία σαλάτα με σπανάκι και συνδυάστε την με ό,τι θέλετε. Είναι φοιτητική. Τώρα που είναι και εποχή νομίζω, έτσι δεν είναι, με το σπανάκι. Είναι φρέσκο.
Θα μια σπανακόπιτη την επόμενη εβδομάδα. Να, μην το γελάς, Χριστερέα. Ένα χαρτάκι. Ναι. Ένα κομμάτι χαρτί, παρακαλώ. Ξέρεις, είναι αυτό στη γέμιση που κάνεις διαφορά στα πιάτα. Ώστε δεν σ' αρέσει το λεμόνι. Όχι, δεν το προτιμώ με συνδυασμούς κρέατος ή ψαριού. Δηλαδή το ψάρι το προτιμώ το όφιο χωρίς το λεμόνι πάνω. Πολύ θα προτιμούσα να το συνδυάσει στην κρέμα. Ναι, έτσι είναι ο... νομίζω ότι έτσι είναι ο πιο σωστό συνδυασμό. Ναι, διότι μαζί με τα λοιπά. Λαδολέμονο ή. Δηλαδή να συνδυαστεί με κάτι ακόμα. Α, τελειοποιούμε το πιάτο της Γαλλίτης, το γαλλικό πιάτο. Λοιπόν, έτσι. Τώρα, για πάμε, για πάμε. Αυτό πρώτα. Έχει έτοιμο. Είναι μπροστά σήμερα. Τέλεια. Μισό λεπτό. Ωραία. Πεινάει κανείς, όχι έτσι. Εντάξει. Ωραία. Okay. Η βάση το σπανάκι, από πάνω μπαίνει το φιλετάκι. Τώρα. Πρώτη μου πάντα. Και ψαλκημένη επιφάνεια. Λοιπόν. Αξική. Συνεχίζουμε. Είναι τέλειο. Ορίστε. Σκεφτόμουν να μην ρίξω, να βάλω περιφερειακά όπως πρέπει τη σάλτσα, αλλά όχι, θα προσφέρω, θα βάλω σάλτσα και επάνω ναι, για σένα, ναι. Για να δοκιμάσεις το λεμόνι. Εννοείται. Α, λοιπόν, είναι μία, μία εντελώς διαφορετική εκδοχή ενός πολύ ωραίου ψαριού της ελληνικής θάλασσας. Εννοείται. Καλό είναι να βλέπουμε διαφορετικές γεύσεις. Η γεύση θα μπορούσε να είναι η ίδια. Όμως με αυτόν τον τρόπο που την κάνεις, δίνεις μια. Στον ουρανίσκο μας κάτι διαφορετικό. Έτσι. Αυτό θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο. Και δεν πρέπει να κάνουμε τον κόσμο να βαριέται. Και από το να φάμε ένα κιλό τσιπούρες με δύο τσιπούριτσες, νομίζω ότι είμαστε καλυμμένοι, έτσι. Δηλαδή και στο γαλλικό πάλι κουζίνα πόβερα κάναμε. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Ένα κομμάτι χαρτάκι. Τέλεια. Καθαρίζουμε το πιάτο μας. Τώρα μην πείτε όχι. Μην πείτε όχι, όχι έτσι. Όχι. Όχι. Νομίζετε. Έτοιμη είμαι. Αυτή τη γωνίτσα, την κόβεις. Κάνεις πίσω, θα μπω ενδιάμεσα γρήγορα, δεν θα το καταλάβει κανείς. Ούτε ο Σέφ δεν θα το καταλάβει. Δεν το κατάλαβα, είδες. Είδες από τη διασύνη, θα το ρίξω. Λοιπόν, ενώ έτσι το ευχαριστιές. Δεν γίνεται να μην το ευχαριστηθώ. Πώς θα γίνει. Είναι πολύ ωραίο. Ένα απλό πιάτο που δείχνει ότι έχουμε ασχοληθεί στην κουζίνα ώρες για το δημιουργήσουμε. Βλέπεις. Λίγο μαγεία, ποτέ δεν πλάπτει. Εμένα περιμένει τώρα, το ξέρω. Όχι, θέλω να δείξω το πιάτο, δεν μου αρέσει πως το βλέπω. Να κάνω μια κίνηση, μπορώ. Κάντε με. Κάνε ό,τι θέλεις. Όλα τα βλέπεις, όλα τα κάνεις. Πάρ το. Λοιπόν, πού πας. Δοκίμασε αυτό το κομμάτι του ψαριού. Ναι, το φιλέτο έτσι. Για δες το λίγο εκεί. Σάλτσα είναι πολύ ωραία. Τελείο. Λατρεύω τη σάλτσα. Αυτό σάλτσα έχει φάνει. Είναι πολύ ωραία. Η σάλτσα, κυρίες και κύριοι, είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Λοιπόν. Να ευχαριστήσουμε. Ναι, να ευχαριστήσουμε. Για πες. Το Πουλή Μαρκόπουλο για την εξαιρετική τσιπούρα και πάλι. Γιατί τα υλικά μετράνε βασικά σε όλη την ιστορία. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Αν το ψάρι δεν είναι φρέσκο. Εξαιρετική τσιπούρα. Ευχαριστούμε πολύ, Σεφ. Ένας εναλλακτικός τρόπος. Μάγειρες, Σεφ. Θα κάνετε κάποιο διάστημα να με δείτε λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, αλλά έχετε εδώ το μάγειρα της εκπομπής σας. Φίλοι και φίλες, γεια σας. Τα λέμε τη Δευτέρα. Φίλοι και φίλες, γεια σας.